And who's with this one trick? Κυρίες και κύριοι, Γιάννης στο μικρόφωνο για Atbush και παίζουμε The Turing Test. Βγήκα, ξαναμπήκα και ξεμπλόκαρε, είχε κολλήσει. Για να δούμε εδώ τι έχει. Εδώ ήμασταν. Αυτό κινούμαστε, όταν κινούμαστε ενεργοποιείται. Και πώς θα περάσουμε απέναντι? Θα έχει φωτοκύτταρο και όταν αντιλαμβάνεται κίνηση. Έτσι πρέπει να πάμε απέναντι. Σιγά σιγά θα φτάσουμε. Υπομονή. Υπομονή, Εύα. Θα φτάσουμε σιγά σιγά. Ωραία, φέρτε εδώ. Να το βάλουμε και στην πόρτα. Να ανοίξουμε. Yes. No. No, βρε, δεν καταλαβαίνεις. Και τι να κάνω για να σε πείσω? Βρε πείσμα. Δεν είμαι ρομπότ, ρε, άνθρωπος είμαι. Καλά. Ό,τι και να απαντήσεις. Πάμε να δούμε τι έχει από την άλλη μεριά. Από εδώ δεν έγινε τίποτα. Did the ISA build you, Tom? As the child of the ISA, I have been given authority aboard this station. I was designed by the ISA and the Ashiyama Corporation, designed in California, assembled in China. But here on Europa, I constructed myself. Μάλιστα. Έχει ένα με το οποίο ανοίγουν όλα. Εκτός από αυτή την πόρτα που ανοίγει όταν κλείσουν οι άλλες. Ωραία, μπαίνουμε μέσα. Ξαναμπαίνουμε μέσα. Ωραία, εύκολο. Ευκολάκι. Λύσιμο, ξέβγαλμα, στέγνομα. Have you heard of the Turing test, Ava? It's a test to see if a computer can successfully impersonate a human. In the original Turing test, a human judge has two conversations, one with a machine and one with another human. They then judge which of these polite conversations is with a machine and which is with a human. The machine being tested is said to have passed the Turing test if the judge cannot reliably tell which conversation is with a machine and which is with a human. Do you think you'd pass the Turing test? I am quite capable of polite conversation. Wouldn't you say? Μάλιστα. Για να δούμε λίγο. Εντάξει. Οκ.
Λοιπόν, πάμε να πάρουμε αυτό από κάτω. Δεν έχει τίποτα άλλο εδώ. Οκ, το παίρνουμε αυτό. Ανεβαίνουμε πάνω. Περνάμε απέναντι και το βάζουμε εδώ. Μας έκλεισε αυτή τη γέφυρα, μας άνοιξε αυτή τη γέφυρα. Πάμε από εδώ να δούμε τι γίνεται. Εδώ από εδώ είναι η άλλη μεριά. Εδώ η πόρτα έκλεισε. Για να δούμε τι έχει εδώ κάτω. Όπου χαμός γίνεται. Πρέπει να έρθουμε με 2 εδώ. Για να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Αν πάρουμε αυτό, ανοίγει αυτή η πόρτα. Μάλιστα. Θα βάλουμε αυτό από εδώ. Θα τα αφήσουμε στην άκρη. Θα βάλουμε αυτό. Και θα μεταφέρουμε αυτό για να μπορέσουμε το άλλο να το πάρουμε από απόσταση. Και το ένα θα το βάλουμε. Δεν πειράζει. Πάμε από την άλλη σκάλα. Και το άλλο θα το πάρουμε από απέναντι. Μάλιστα, πάμε να το πάρουμε. Από εδώ. Και πάμε να το βάλουμε εδώ. Θα μπορούμε να πάμε και έτσι σαν άνθρωποι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κλείσιμο, ξέβγαλμα, στέγνομα και συνεχίζουμε. The Turing test has been criticized. Researchers claim it does not correctly test a machine's ability to think, but rather its ability to deceive. What do you mean? Well, have you heard of the Chinese room thought experiment? No. Imagine you are in a room. In this room you are passed Chinese sentences through a slot in the wall. Inside the room is an instruction book written in English. This instruction book tells you which Chinese words to pass back through the slot in the wall as a response. By doing so, you have a conversation in Chinese. Μάλιστα. Όπα. Άμα το πάρουμε αυτό θα κλείσει η πόρτα, δεν μπορέσουμε να φύγουμε. Αυτό είναι ποινίο. Κρατάει για λίγο, οπότε το παίρνουμε και κατευθείαν φεύγουμε. Μπράβο. Και το ίδιο είναι και εδώ. Μπορούμε να το πάρουμε και να τρέξουμε. Ωραία. Μάλιστα. Κρατάει για λίγο την ενέργεια. Και να ανοίξουμε εδώ, να πληθούμε, να ξεπληθούμε, να στεγνώσουμε. In the Chinese room, because the responses you pass back through the door are the correct responses, the person on the other side of the door is convinced you are a native Chinese speaker. Well, they're wrong. Perhaps they are not wrong. Because with the instruction book, you are having a conversation. But the person stuck in the Chinese room is not aware of the conversation's content. This is the problem with the Turing test. A computer can pass the Turing test, having convinced a human they are having a polite conversation, while the computer has no idea that a conversation has taken place. What if both of the people passing Chinese words are reading from instruction books? Και εκείνος δεν απάντησε. Κάτσε τώρα που το θυμήθηκα να δούμε μήπως τυχόν και ξεπλόκαρε. Μπα, υποτίθεται ότι
Τέλος πάντων. Άχρηστο ήταν. Όψ. Ωχ, Θεέ μου. Για να δούμε τώρα. Νομίζω αυτό το συμβολάκι, το πλήκτρο, τι το έβαλε στην οθόνη, δεν ξέρω. Πάλι κόλλησε. Το παίρνουμε και το ρίχνουμε εδώ και πρέπει να προλάβουμε να περάσουμε απέναντι. Ουι, δεν προλάβαμε. Μας το έβγαλε για να τρέχουμε, ρε. Το shift είναι, ρε. Τι σου, ρε, δεν πρόλαβα πάλι. Λοιπόν, ξανά παίρνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ, το ξαναπαίρνουμε, το βάζουμε εδώ και τρέχουμε. Τι σου, ρε, πάλι τα ίδια. Άμα το πάρω δεν γίνεται, πρέπει να περάσω και απέναντι. Αμάν, παρατύχα. Τώρα θα το καταφέρουμε, εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Γι' αυτό το είχε, αυτό ήταν το σύμβολο, το πλήκτρο του shift. Για να το κουβαλήσουμε, λες να κολλήσει και με την μπάλα. I may be a machine, Τουλάχιστον δεν... but I personally do not believe I am stuck inside the Chinese room. Right, you would say that. I could peer inside your databases at any time, Tom. Or pause your operation. Do not assume I could not do the same to you. Αυτό τι είναι τώρα εδώ? Δεν σκύβουμε, ούτε πηδάμε και πολύ, οπότε αναγκαστικά θα περάσουμε από εδώ. Αυτό είναι μόνιμη τέτοια. Διακόπτει το ρεύμα. Μάλιστα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τι έχει πάνω. Καινούριος γρίφος. Να δούμε τι είναι. Πρέπει να ανοίξουμε το παράθυρο. Για να ανοίξουμε το παράθυρο πρέπει να βάλουμε εδώ. Ωραία, άνοιξε το παράθυρο. Αλλά έκλεισε το άλλο. Παίρνω αυτό εδώ. Να το βάλουμε εδώ. Για να δούμε τι κάναμε. Ωραία, ενεργοποίησαμε αυτό που ενεργοποίησε την πόρτα και φύγαμε. Πολύ ωραία. Το πάρουμε από εδώ, να ανοίξουμε και αυτή την πόρτα. Ωραία. Κλείσιμο, ξέβγαλμα, στέγνομα. This is the crew's quarters. It looks abandoned. Βεσέ δεξιά. Από αυτό το τραγούδι είναι, ρε παιδιά, αποθέωση. Αυτό είναι χαλασμένο.
Α, είναι τα δωμάτια των υπολείπων που πέθαναν. Τη Σάρα και το Χρήστο. Αριστερά είναι του Χρήστου. Αχ, ανατρίχιασα τώρα. Φανταστείτε τώρα, αυτοί ήταν στο διάστημα για πόσο καιρό και η μόνη επαφή με τον κάτω κόσμο ήταν οι φωτογραφίες τους. Και είχανε και οθόνες που δείχνανε τη γη. Πολύ συγκινητικό. Τι νοσταλγία είχανε. Αυτός ο Καναδός ήταν εδώ, το βλέπουμε με όλη την οικογένεια, με τα 3 του παιδιά. Φλασκή. Στα χάπια το είχε ρίξει ο καημένος. Α, αυτό είναι το δισκάκι που χρησιμοποιούν στο χόκι. Γνήσιος Βέρος. Καναδός. Εδώ είναι της Σάρα. Ναι. Πιο νοικοκυρά η Σάρα. Η Σάρα το είχε μαζέψει στο κρεβάτι, ο άλλος το είχε άνω κάτω. Και αυτή εδώ βλέπω. Αχ. Άλλη αυτή από εδώ, αντί να έχει καμία φωτογραφία από τα παιδιά της, είχε από το σκύλο της. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτός, ο Κρόκος. Και αυτή άρρωστη ήταν. Α, τουλάχιστον το σταυρούλι βλέπουμε. Και αυτή τα ίδια χάπια έπαιρνε με τον άλλον. Καταπραϊντικά. Άλλος κι αυτός, πάλι με σκύλο. Ηλεκτρονικό ημερολόγιο. Τι είναι αυτό? Τι αυτός ζωγράφος ήτανε? Και αυτός έπαιρνε χάπια. Α, αυτός ήταν καλλιτέχνης, ρε. Τι να κάνει, ο καθένας όπως μπορούσε να περάσει την ώρα του. Πω αυτή η μουσική μες στην καρδιά μου χτυπάει. Αμάν. Η γυναίκα του. Και το δαχτυλίδι. Ήθελε να της κάνει πρόταση να κατέβει κάτω. Α, το κακομοίρι. Δεν πρόλαβε. Μπονζάι. Αχ. Στεναχωρέθηκα τώρα. Α, έπαιζε και βιολί αυτός, ρε. Ήτανε φλέβα καλλιτεχνική. Πω, στεναχωρέθηκα τώρα. Αχ. Τι να πω. Τέλος πάντων, άντε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε εμείς, θα τα καταφέρουμε ή σαν αυτούς θα πάμε άκλαυτοι. Εύα, μη φοβάσαι. Όλα καλά θα πάνε. Πάμε. Πλήσιμο, ξέπλυμα, στέγνομα. These people should not have been sent here. It's not safe. Manned space travel is not safe. Since mankind first entered space, the debate has raged over the value of manned space travel. There is a large contingent of the ISA that believes all tasks that need to be performed on Europa could be performed by machines.
it is obviously less risky to send machines rather than humans into space. Μάλιστα. Όλα ξυπνάδες είναι ο Θωμάς. Αυτό τι είναι εδώ πέρα? Καινούριο είναι. Α, βγάζει. Πόσα βγάζει? Για να δούμε. Τι βγάζει κι άλλο? Α, εξαφανίστηκε το άλλο. Ένα βγάζει κάθε φορά. Για να δούμε τι κάνει αυτό. Είναι ανοιχτή και κλειστή. Άμα πατήσουμε εδώ, ανοίγει και η άλλη, οπότε αυτό θα το αφήσουμε εδώ πέρα. Ναι, για να είναι και οι δύο ανοιχτές. Θα περάσουμε απέναντι. Τι έγινε ρε? Κάτι δεν πήγε καλά. Πάμε να το πάρουμε από εδώ. Α, τώρα άνοιξε η άλλη και έκλεισε εκείνη. Μάλιστα. Α, αυτό είναι όμως πάνω από τη γέφυρα, οπότε θα το βάλουμε αυτό εδώ. Όπα, πού το πήγαμε? Θα το βάλουμε αυτό εδώ και όταν τραβήξουμε αυτό θα πέσει κάτω και θα κλείσει η πρώτη πόρτα και θα ανοίξει η δεύτερη. Έτσι δεν είναι? Για να δούμε, έτσι είναι? Ω ναι, έτσι είναι. Κλείσιμο, ξέβγαλμα. We sent drones to Earth's moon. Scientists can remotely operate drones. If we did it there, why not here too? Teleoperation became possible on the moon when the communication latency was reduced to 1.4 seconds. The distance between the Earth and Earth's moon is approximately 1.3 light seconds. This enables near real-time control of drones by scientists. The story is different with Europa, as the distance between Earth and Jupiter oscillates between approximately 32 and 53 light minutes. It takes a very long time for Earth to communicate with Europa. Due to that distance, teleoperation will never be possible on Europa. Okay, but why not control drones from the satellite? Why not indeed? My systems can be teleoperated from Europa's satellite. That is when the communication lines are opened. However, the advantages of human field workers apparently outweigh the risks. Ωχ, αυτό το παίρνουμε, έτσι. Τι κάνει αυτό? Α, μεταφέρει αυτό για να μπορούμε να το τραβάμε από αλλού, μάλιστα. Α, τώρα από εδώ μπορούμε να το πάρουμε και να το βάλουμε εδώ. Άσα, εύκολο. Ευκολάκι. Εδώ δεν μπορούμε να το πάρουμε, όχι. Φτάσαμε εδώ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν μπορούμε να το πάρουμε αυτό. Δεν μπορούμε. Α, έχουμε αυτό. Τι είναι αυτό? Α, το πάμε πάνω και θα το πάρουμε από πάνω. Κατάλαβες? Έτσι δεν είναι? Κάπως έτσι είναι. Ωραία. So, why can't you solve these tests, Tom? I am not permitted to think laterally.
Parts of my systems are permitted to use evolutionary algorithms. This simulates what is called creativity. However, evolutionary algorithms can converge on inefficient and ethically suboptimal solutions. Since this is the case, I am only permitted to take actions in response to a set of constraints. What do you mean by morally suboptimal? Solutions to problems that transgress ethical boundaries. Μάλιστα. Για να τσεκάρω κάτι λίγο. Ωραία. Οκ. Λοιπόν, το παίρνουμε πάλι αυτό και ως γνωστό, άμα πάρουμε και δεύτερο, εξαφανίζεται το πρώτο, εντάξει, απλά ήθελα να το τσεκάρω. Δεν έχει κάτι εδώ πέρα. Στο ταβάνι, μόνο τη γέφυρα. Οκ, πάμε να ενεργοποιήσουμε τη γέφυρα. Άστο στην άκρη. Παίρνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ. Και παίρνουμε αυτό, το βάλουμε αλλού. Το βάζουμε εδώ. Ωραία. Το μεταξύ τώρα μπορούμε να πάρουμε αυτό, έτσι δεν είναι? Ωραία, έχουμε και ένα στο χέρι. Πολύ ωραία. Πάμε πάνω να δούμε εδώ. Ενεργοποιούμε τη γέφυρα. Περνάμε απέναντι. Και τώρα το παίρνουμε ξανά. Και συνεχίζουμε να δούμε τι γίνεται. Έχει κι άλλο εδώ. Πρέπει να ανοίξουμε αυτό. Ωραία. Ανοίγουμε και αυτό. Οπ. Και θα φέρουμε άλλο ένα εδώ. Αυτό δεν μπορούμε να το πάρουμε από εδώ. Αναγκαστικά πρέπει να κουβαλήσουμε από κάτω ένα. Πάμε να δούμε αν μπορούμε να το κουβαλήσουμε. Μαν, αυτό δεν παίρνεται κιόλας. Πρέπει να το πάμε αυτό εκεί. Να το πάμε αυτό εδώ. Πάλι μια τρύπα στο νερό κάνουμε. Πώς είναι δυνατόν να το πάρουμε αυτό πάνω μαζί μας? Α, εδώ έχει ένα διακόπτη, δουλεύει αυτός. Όχι. Αν μπορέσουμε να το πάρουμε εκείνο και να το βάλουμε εδώ, πάλι δεν γίνεται. Αρχίσαν τα δύσκολα. Το άλλο πάνω μπορούμε να το πάρουμε? Για να δούμε τι γίνεται εδώ πάνω. Αυτό μπορούμε να το πάρουμε προσωρινά. Ναι, μπορούμε να το πάρουμε προσωρινά, οπότε... Γιατί ρε παιδί, έτσι? Οπότε, τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε αυτό, θα τα αφήσουμε δίπλα, θα βάλουμε αυτό, θα το πάρουμε αυτό. Θα τα αφήσουμε εδώ, θα βάλουμε αυτό εδώ, ωραία. Πολύ ωραία, νομίζω ότι πάμε καλά τώρα.
Άστο αυτό στην άκρη. Παίρνουμε αυτό εδώ, το βάζουμε εδώ. Και αυτό το κουβαλάμε μαζί μας. Και το βάζουμε εδώ πάνω. Πολύ ωραία. Τώρα θα μαζέψουμε και τα υπόλοιπα. 1, 2, ωραία. Αυτό είναι. Βάζουμε το ένα εδώ. Βάζουμε και το άλλο εδώ. Και περνάμε απέναντι. Και τώρα που κάναμε τη δουλειά μας, τα μαζεύουμε αυτά. Πολύ ωραία. Κλείσιμο, ξέργαλμα, στέγνομα. Why does a lack of creativity stop you solving these tests? Well, I contend that problem solving is creativity. These human interaction tests are exercising your creative mind. I don't see how problem solving is creative. Think back to the beginning of these tests, to the first puzzle you solved. It required you to throw a box through a window. Do you remember? Yeah, I think so. I simply had never thought to throw a box through a window. That is creativity, thinking outside of the box. Μάλιστα. Για να δούμε αυτό τι κάνει εδώ. Μάλιστα. Ανοίγει την πόρτα όταν δεν χτυπάει ακτίνα. Αυτό εδώ τι κάνει? Εύκολο. Θα κλείσουμε την πόρτα να μην χτυπάει η ακτίνα. Πολύ ωραία. Και θα πάμε σαν κύριοι να βγούμε από την πόρτα. Όμορφα. Πάλι Σαββατόβραδο. Can a computer ever be creative? They can. But a computer's method of creativity is to try everything until something works. Think of nature. People consider nature creative. The process of evolution by natural selection. It perhaps started with one organism. From there, it essentially tried to create every organism it could. Those organisms that did not survive perished. So, nature's creative force is to try every conceivable idea. Those ideas that work survive. Okay, so why aren't you permitted to emulate that process? Because the solutions that a biological process creates are not always good solutions. As we see, nature is morally ambivalent. It will happily create morally suboptimal ideas to fulfill its creative mandate. We see this in parasitic worms, viruses, and pathogens. Μάλιστα. Αυτό κουνάει το μαγνήτη, ναι. Τι έγινε? Πέφτει στην ακτίνα και μετά στο κινούμενο τέτοιο. Δεν γίνεται έτσι δουλειά, εμείς το θέλουμε απέναντι προφανώς. Πάμε να δούμε τι έχει από την άλλη μεριά. Θα απενεργοποιήσουμε την ακτίνα. Απενεργοποιήθηκε αυτή και ενεργοποιήθηκε εκείνη. Εδώ θέλει δύο. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι αυτό που πρέπει να το μεταφέρουμε απέναντι. Εντάξει, άμα είναι, πάμε εδώ. Εύκολο και αυτό το quiz. Πάμε εδώ. Το πάμε όσο πάει. Εδώ πάει. Το αφήνουμε εδώ. Πατάμε το μοχλό να μετατοπιστεί η ακτίνα. Πολύ ωραία. Και τώρα μεταφέρουμε το μαγνήτη πιο πέρα. Άψογη.
Εν τω μεταξύ, άμα το βγάζαμε αυτό από την αρχή από εδώ, άιντε, άμα το βγάζαμε από την αρχή, δεν χρειαζόταν να το κάνουμε έτσι. Αλλά δεν δούλευε, δεν θα δούλευε το... καλά το κάναμε, εντάξει. Άντε, κλείσιμο, ξέβγαλμα, στέγνομα. If you weren't restricted, do you think you could be creative? As creative as a human? Certainly. You believe yourself to be a creative. But in mathematical terms, creativity is merely constrained chaos. What do you mean? I have discerned that creativity is divergent thinking, creating an organic solution to a problem. In the human mind, divergent thoughts are created and then curated by the frontal lobe. I can create divergent thoughts and moderate them. So, I am creative. Organic solutions? Organic, in that it is developed through a biological process, whether that is the process of evolution or a computed process. Πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Αν και συνήθως... Όπα. Αλλά όταν μπήκαμε ήταν ανοιχτή η πόρτα, γιατί έκλεισε? Αυτή η κάμερα μας παρακολουθεί, μου φαίνεται. Μας είδε και 1, 2, 3. Τι πατήσαμε? Όταν δεν μας βλέπει η κάμερα, ανοίγει η πόρτα. Τους ρε. Τώρα με δουλεύει. Λες. Για κάτσε να δω λίγο κάτι. Θα του βάλω το ένα πάνω στο άλλο για να μην βλέπει η κάμερα. Λες να πιάσει. Τους. Λοιπόν, κάτσε να τη χτίσουμε από εδώ για να ξέρουμε ότι δεν θα μας ζει σίγουρα. Άσε στην άκρη. Ένα. 2. Έχει γούστο να πιάσει τώρα, πιάσε. Ναι. Όχ. Εγώ τον έλεγα. Παίζουμε παιχνίδι στο παιχνίδι. Δεν τρέχει εδώ.
φιλοσοφία με το τέτοιο. Άντε να δούμε. Αυτό. Πάλι εδώ μας έβγαλε. Τι ήταν αυτό, άσχετο. Πάνω τι κάνει, ρε. Λοιπόν, βάλε εδώ το γαλάζιο. Φέρει το γαλάζιο εδώ να μας πάει απέναντι. Θέλουμε, κάτσε να μπούμε πρώτα, να πατήσουμε και βάλτε το γαλάζιο να μας πάει απέναντι. Ωραία, τώρα δεν σε χρειαζόμαστε, φέρτε εδώ. Δεν έχει κάτι από κάτω, πρέπει να πάμε απέναντι. Ας βάλουμε το σταθερό εκεί. Να βάλουμε σταθερό. Βάλω σταθερό να δούμε τι γίνεται. Δεν προλαβαίνω να βάλω σταθερό. Φέρτε εδώ το σταθερό. Θα το πάρουμε μαζί μας. Και να βάλουμε εδώ. Άμα βάλουμε το πράσινο, λες να λειτουργήσει καλύτερα. Βάλτε αυτό εκεί. Το πράσινο εδώ. Το πράσινο θέλει, αλλά θέλει και μυαλό. Να προχωρήσει σωστά. Γιάννη, Εύα, όπα. Βρε Εύα, βρε Εύα. Βρε Εύα. Ρε. Ακαμάτα είσαι. Πώς ανοίξεις σπιτικό εσύ. Άμπρα. Να πάρουμε και το πράσινο, τι λέτε. Γεια, Θωμά, τι κάνεις. Άψογο. Δεν το αλλάζουμε, αυτό θα πάμε. Okay, so you could solve these tests, but in a terrible fashion. Can you think of a solution to this one? Chop off your arm and leave it on the button. That way the door will stay open. Yeah, that's not a great solution. You threw the box through the window. Perhaps we could throw you through the window. Actually, Tom, I think I'm okay for help.
Right you are. Ρε Θωμά, τι ξυπνάδες είναι αυτές. Μάλιστα. Οπότε θα πάρουμε προφανώς αυτό, θα το βάλουμε εδώ. Ωραίο. Αμδέ. Πρέπει να περάσουμε πρώτα και μετά να το ρίξουμε. Έλα εδώ ρε. Σωστά. Θα περάσουμε πρώτα. Πολύ σωστά. Φέρει και αυτό. Τώρα είναι δυνατόν να μας περισσεύουν κιόλας. Τη φορά δύο Can I have ήταν. an update on the crew? I have not managed to track them down. It will have been 6 years since I've seen them. Or anyone, actually. They have locked all the doors. I would not expect a warm reception. Well, at least they're expecting us. Αυτό μαζεύει μέσα το άλλο. Και αυτό ανοίγω κλείνει. Κοίτα, προφανώς αυτό είναι λάθος εδώ. Ανάποδα δεν πρέπει να είναι. Ναι, για να ανοίξει την πόρτα πρέπει να είναι ανάποδα. Πρέπει να έρθουμε εδώ με ένα τουλάχιστον. Αυτό τι είναι, παράθυρο? Δεν μπορούμε να το πάρουμε από εδώ. Αν το πάμε λίγο πιο δεξιά. Τώρα μπορούμε να το πάρουμε. Έλα. Μπορούμε να το πάμε λίγο πιο εδώ. Τι σου ρε, για λίγο ρε. Εδώ πιστεύω θα το φτάνουμε, έτσι. Έντε, μπράβο. Άντε, κλείσιμο, ξέπλυμο, στεγνωμό. So what was the need to send us here? When the ISA discovered life on Europa, they deemed a ground crew necessary. The advantage of human field workers is that they can adapt to new knowledge more effectively.
I, apparently, was not cutting the mustard. It is the Chinese room problem. A computer may be able to interact with new knowledge, but it does not know the value of that knowledge. Κάπου εδώ κάνουμε ένα διάλειμμα, παιδιά. Τι λέτε? Put this one, hey.